πρόθυρα της καταστροφής ο Γιώργος. Λοιπόν, Γιώργο, ευχαριστώ και πάμε να γνωρίσουμε τώρα μία από τις Ελληνίδες, το είπα πριν, η καλή πλευρά του όλου πράγματος, η οποία κατάφερε με το πρόγραμμα μετατροπή τηγανελαίου σε βιοντίζελ μέσω του Clinton Global Initiative University να πάρει την υποτροφία, να πάει στο συνέδριο που οργανώνουν η Χίλαρη και ο Μπιλ Κλίντον στην Αμερική και να κάνει την πρώην πρίτανη του Kennedy School του Harvard να αναφέρεται σε αυτήν. Το πρόγραμμα μετατροπή του τηγανέλαιου σε βιοντίζελ κέρδισε την υποτροφία Αγγελόπουλος Clinton Global Initiative. Το επόμενο βήμα, η συμμετοχή μου στο CGAU ως μέλος της ελληνικής ομάδας. Σκοπός του προγράμματος είναι η ενημέρωση, η ευαισθητοποίηση και η εκπαίδευση μαθητών και καθηγητών για την ανακύκλωση του τηγανέλαιου και τη μετατροπή του σε βιοντίζελ. Ambassador Angelopoulos became involved in CGI, and young people come up with an idea of something that they believe will affect Greece. Το καλοκαίρι έφτασε, εμπρός βήμα ταχύ, να το προϋπαντήσουμε, όχι παιδιά με γιοταχή, τρέχοντας την παραμεθεπόμενη Κυριακή, ακόμα